Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Μαζί θα κάνουμε άλλο ένα unboxing. Αυτή τη φορά έχω στα χέρια μου το ολοκαίνουργιο iPhone, την έκδοση Max, XS Max, μια έκδοση η οποία κυκλοφόρησε στη χώρα μας σήμερα. Θα βγει σε τρεις εκδόσεις, 64, 256 και 512, σε χρώματα Space Gray, χρυσό και silver, και η τιμή του κομματιού που κρατάω στα χέρια μου στα ελληνικά καταστήματα ανέρχεται στα 1540 ευρώ. Πραγματικά έχουν ξεφύγει οι τιμές, μιας και η μεγάλη έκδοση των 512 κοστίζει κοντά στα 1800 ευρώ, 1789 για την ακρίβεια. Τιμές οι οποίες κάποτε όταν φτάσαμε το χιλιάρικο λέγαμε ότι οι συσκευές φτάσανε ψηλά, αλλά τώρα έχουν ξεφύγει τελείως τα νούμερα. Νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να μπει φρένο σε όλη αυτή την τιμολόγηση και να δούμε λίγο πιο προσιτές συσκευές, τουλάχιστον για τον πολύ κόσμο. Λοιπόν, να την ανοίξουμε, τα αφήσουμε αυτά για το marketing και τους λοιπούς. Πάμε λίγο να την ανοίξουμε, να δούμε τι έχουμε να περιμένουμε. Η συσκευή σε σχέση με τον προκάτοχο, που δεν υπάρχει ουσιαστικά, ο προκάτοχος στο iPhone X έχει αντικατασταθεί από το XS. Αυτό είναι το Max, το οποίο είναι στις 6,5 ίντσες και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά σε σχέση με το XS που θα βγει και είναι η επόμενη γενιά του iPhone X. Αυτή είναι η συσκευή, οπτικά δεν αλλάζει σχεδόν καθόλου από το προηγούμενο, εκτός από το μέγεθος που σας είπα. AMOLED οθόνη, πάρα πολύ όμορφη συσκευή, ποιοτική, γυαλί στο πίσω μέρος, γυαλί μπροστά, AMOLED οθόνη στις 6,5 ίντσες. Πάμε λίγο να την μπουτάρουμε. Να πω παιδιά ότι στο πακέτο έχουμε το κλασικό φορτιστή. Η Apple δεν έκανε ούτε αυτό, να βάλει το αυτονόητο δηλαδή να ταχυφορτιστή. Ακουστικά, καλώδιο φόρτισης και συγχρονισμού. Για θήκη ούτε λόγος. Εδώ είναι ελληνικά, κάποια αυτοκόλλητα, τίποτα σπουδαίο συσκευασία. Κλασική Apple, όσο το δυνατόν λιγότερα. Να πω παιδιά ότι η συσκευή είναι dual SIM, αλλά στην Ελλάδα θα καθυστερήσουμε λίγους μήνες να δούμε την υλοποίηση αυτή, μιας και η δεύτερη κάρτα SIM δεν είναι, να το πω, κάτι που το πιάνουμε και το βάζουμε μέσα, υλικό δηλαδή. Είναι eSIM, ηλεκτρονική κάρτα, οπότε περιμένουμε από τις εταιρείες κινητής τηλεφωνίας να το αναπτύξουν. Σε κάποιες χώρες της Ευρώπης ήδη έχουν αναπτυχθεί. Πάμε λίγο να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Πάρα πολύ ωραία η οθόνη, ωραία η συσκευή, όχι ιδιαίτερα μεγάλη. Ένα λεπτάκι να βάλουμε τους κωδικούς. Δεν ξεφεύγει, παρότι 6,5 ίντσες, έτσι για να δω λίγο σε σχέση με το OnePlus, βλέπετε ότι είναι περίπου στο ίδιο μέγεθος. Βέβαια το OnePlus έχει τη δικούλα, στην αφαιρέσω. Ναι, είναι ένα τσικ πιο μεγάλο από το OnePlus, δηλαδή όχι κάτι ιδιαίτερο. Μεγάλη συσκευή, πολύ ωραία. Στιβαρή, σας είπα, το αρνητικό είναι η τιμή, βέβαια αυτό είναι υποσυζήτηση. Άλλοι μπορούν να τα δώσουν, άλλοι όχι, δεν έχει σημασία, εμείς τώρα δεν θα κρίνουμε αυτό. Η συσκευή παιδιά έχει τα κλασικά καλούδια που έχει και το iPhone X. Εδώ έχουμε έναν επεξεργαστή τον Α12, το Bionic, έτσι με αναπτυγμένη την τεχνητή νοημοσύνη να το πω. Ένα λεπτάκι να μπούμε χωρίς διαμόρφωση ως νέο iPhone. Για να δούμε, να προσπεράσουμε αυτό το βήμα. Διαμόρφωση. Δεν βλέπω να μου δίνει κάπου τη δυνατότητα να προχωρήσω χωρίς να βάλω, οπότε ας βάλω το email. Η συσκευή παιδιά, όπως σας είπα, έρχεται με τον επεξεργαστή το Bionic, τον Α12.
Μία έκδοση η οποία έχει σπάσει τα κοντέρ στα όλα τα benchmarks και ουσιαστικά είναι μία έκδοση η οποία είναι πολύ βελτιωμένη σε σχέση με τον προκάτοχο και σε ταχύτητα και σε επεξεργασία γραφικών και γενικά κωδικός επαλήθευσης λέει έχει σταλεί σε άλλες συσκευές. Οπότε εδώ έχουμε μία καθυστέρηση, προφανώς γιατί έχω βάλει τα δύο βήματα. Μου ήρθε λοιπόν η χρήση στο iPad. Ωραία, μου ήρθε ο κωδικός 134-363. Πολλά κλειδώματα για να μπεις μέσα στη συσκευή. Τα καταφέραμε με τα πολλά. Βέβαια αυτή είναι και λόγια ασφαλείας. Πολλές φορές είναι καλό διότι αν χαθεί αυτή η συσκευή, ουσιαστικά ο επόμενος που θα βρει θα το βρει, δεν θα μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα και το μόνο που θα μπορεί να κάνει είναι να το πουλήσει για ανταλλακτικά, αφού χωρίς τους κωδικούς πρόσβασης ή τις επαναφορές δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο επίδοξος κλέφτης, αυτός που θα το βρει κτλ. Οπότε από αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, διπλή κάμερα πίσω, 12, δεν έχει αλλάξει η διάταξη ούτε τα μεγαπίξελ. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε ήδη μέσα στο μενού. Εδώ είμαστε. Πάμε λίγο να δούμε κάποια χαρακτηριστικά, πληροφορίες. Βλέπετε τρέχει την έκδοση 12, 256. Δεν ξέρω αν σας είπα ότι η συσκευή έχει μπαταρία 300 κάτι. Βέβαια υπόσχεται αρκετά μεγάλη αυτονομία και 4 GB RAM. Κατά τα λοιπά είναι ένα κλασικό iPhone, παιδιά, με τον αισθητήρα εδώ που βλέπετε ότι αναβοσβήνει των υπερήθρων για να μπαίνει στο βασικό μενού. Μια πάρα πολύ ωραία συσκευή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως το πιάνω. Ποιοτική όπως τη γνωρίζουμε, iPhone φυσικά. Εδώ έχουμε το volume up, volume down, το διακοπτάκι για τη σίγαση κτλ. Από κάτω είναι το καλώδιο φόρτισης και συγχρονισμού. Στο πακέτο όπως σας είπα δεν περιλαμβάνεται ταχυφορτιστής. Ηχεία, στερεοφωνικά ηχεία πάνω κάτω, αδιάβροχη συσκευή και δίκαρτη όπως σας είπα, βέβαια μέσω eSIM. Δεν ξέρω τώρα από πού θα το βρω αυτό άμεσα. Φαντάζομαι ότι θα είναι κάπου στα δίκτυα, τα οποία τώρα λείπει η SIM, ούτως ή άλλως. Με κάποιο τρόπο όταν και με το καλό και αν εμφανιστεί στον ορίζοντα στην Ελλάδα, θα το ενεργοποιήσουμε. Κάμερα βελτιωμένη σε όλους τους τομείς, δεν μένει κάτι άλλο, μένει να τη δοκιμάσουμε και να δούμε αν όντως έχει να προσφέρει αυτά που υπόσχεται η Apple, που εκ των πραγμάτων βέβαια το γνωρίζουμε, είναι συσκευές οι οποίες αποζημιώνουν τον καταναλωτή τουλάχιστον στην καθημερινότητα, όχι στις τιμές αλλά τουλάχιστον στην εμπειρία χρήσης. Αυτά παιδιά, τα λέμε στο επόμενο unboxing.